Ολυμπιακός. Το υλικό του δεν είναι και το πάρα πολύ καλό στην κατηγορία. Δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις, έχει πρόβλημα εδώ και πάρα πολύ καιρό στα center back. Και αυτοί που παίζουν τώρα center back, ο Ρέτσος με τον Βιάννα, είναι ακόμα χειρότεροι. Ακόμα χειρότεροι από αυτούς. Ο τερματοφύλακας ο Λεάλη, μέτριος. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι ο Καπίνο είναι καλύτερος. Από εκεί και πέρα, δυσκολεύεται πάρα πολύ στο σκοράρισμα. Ο Σέντερφορτ πλαϊνούς εξτρέμ. Δηλαδή και ο Σεμά. Εχθές με τον Βέρτο τα βρήκε σκούρα. Και ο Ελεονούση. Δύσκολος στον γκολ. Και ο Μαρίν. Δύσκολος στον γκολ. Όλοι αυτοί είναι πλαϊνοί εξτρέμ. Αλλά και ο Μανχάτης. Ο Μανχάτης είναι ένα ερωτηματικό. Ο Μανχάτης, πολλοί λένε ότι είναι σαν τον Καραπιάλη. Είναι η ιεροσιλία να το λέμε αυτό για τον Μανχάτη. Ότι είναι σαν τον Καραπιάλη. Ο Καραπιάλης τα έχουνε τα γκολ. Τώρα, το ερώτημα για τον Μανχάτη είναι, όντως είναι καλός παίκτης, τριπλαδόρος, διευθυντικός κτλ. Το θέμα είναι, θα βγει σκόρε ή θα βγει Φετβασίδης. Άμα βγει Φετβασίδης που τα χάνει, δηλαδή δεν ξέρουμε αν είναι εύκολο στο σκοράρισμα για όχι. Ξέρουμε ότι είναι ένας παίκτης αέντος, τριπλαδόρος, γρήγορος κτλ. Εντάξει, στο ένας με έναν. Δεν ξέρουμε όμως, άμα χώνεται στην περιοχή να τα βάζει. Γιατί αν τα βάζει μπορεί να είναι καλός για τον Ολυμπιακό και για το μέλλον το δικό του. Αν τα χάρη θα γίνει σαν τον Φετβασίδη, ο οποίος τα έφτιαχνε όλα καλά μέχρι που έφτανε στο τελείωμα. Τον Ολυμπιακό, επειδή αυτοί έχουν μέτρια ομάδα και πολύ καλό προπονητή, τον οποίο σου δίνω την είδηση ότι θα αποτελέσει παρελθόν σίγουρα το καλοκαίρι, μην σου πω και πιο μπροστά γιατί θα δώσει δικαιώματα, φοβούνται και θέλουν να είναι 10 βαθμοί επάνω, γιατί έχουν 3 ντέρμπι σε Τούμπα, σε Λεωφόρο και σε ΟΑΚΑ. Και μη σου φανεί παράξενο με αυτό το προπονητή και με μια διαιτησία που δεν τον πάει τώρα τόσο πολύ, να χάσει και τα 3 και βρεθεί κανένας Παναθηναϊκός από το τίποτε, κανένας ΠΑΟΚ, στον ένα και στους 2 πόντους. Δεν πατάει καλά και ο Ολυμπιακός. Και συνάμα δεν έχει καλό προπονητή. Συνάμα δεν έχει τη διαιτησία που είχε πριν από 1-2-3 χρόνια. Αν ήταν λίγο καλύτερος ο ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, θα είχαμε ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα. Το ότι δεν το έχουμε, φταίνει οι άλλοι τρεις και έχει ο Ολυμπιακός. Αυτά. Στο μάτς με την Τρίπολη, στο 0-0, το γύρισε σε 4-4-2, αλλά έβαλε 2 βαριά κορμιά μέσα στην περιοχή. Ήταν Ελλάδος που έβαλε τον Καρντόσο. Το είπε και ο Σάλεχος όταν συζητήσαμε για το παιχνίδι, συμφωνήσαμε ότι θα έπρεπε να μπει ο Ανσάρι Φάνη. Αφού και 4-4-2 θα παίξει με έναν παίκτη, ο οποίος έχει μεγάλη κίνηση. Γιατί ο Γκέγια είναι στη μικρή την κίνηση, αν βάλει και τον Καρντό και τον Ιχνό. Πρέπει δηλαδή να παίξει με φορτώματα, με γιόμες, με ιστορίες. Και το πλεονέκτημα που είχε ο Ολυμπιακός 2-11, με τον Καρντό ήταν σαν να έπαιζε 10-2-10. Αυτό είναι θέμα προπονητή. Και όχι θέμα ομάδος. Εκεί ο προπονητής πάει άλλη μια φορά και είδε λάθος. Αυτά τα λάθη τα πληρώνει. Αν ήταν ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ και ο Παναθηναϊκός καλύτεροι, ήταν καλύτεροι, τότε ο Μπέντε θα είχε μεγάλα προβλήματα. Εδώ το σώνει η μετριότητα των άλλων τριών ομάδων. Εκεί σώνεται ο Μπέντε μέχρι στιγμής. Αυτό τον σώνει. Τίποτα άλλο.